Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Είναι ώρα να ανοίξουμε την πολιτική μας συζήτηση και έχουμε κοντά μας εδώ στο στούντιο τον κύριο Κώστα Καραγκούνη, Υπουργό Εργασίας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Την κυρία Ευαγγελία Λιακούλη από το ΠΑΣΟΚ, βουλευτή της Λάρισσας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, καλημέρα. Και την κυρία Βιβί Δάγκα από το ΚΚΕ, βουλευτή του Δυτικού Τομέα. Τι κάνετε? Καλή σας μέρα. Καλημέρα και στους τρεις. Καλημέρα. Τώρα, έχουμε επεισόδια με τους αγρότες, κυρία Καραγκούνη. Δεν έχουν πάρει τα χρήματά τους, δεν ξέρουν πότε θα τα πάρουν και φαίνεται το χειρότερο απ' όλα να μην εμπιστεύονται και αυτά που ακούνε από την κυβέρνηση. Κοιτάξτε, νομίζω έχει κάνει και τις ανακοινώσεις μια στιγμή να δω που κοιτάζω. Μάλιστα. Κοιτάζετε εκεί. Ναι. Α, κοιτάζετε και εμάς. Καλά, εσύ κοιτάζω και εσάς, βέβαια. Τους αγρότες στα μάτια να κοιτάξετε, κύριε Καραγκούνη, και να τους πείτε την αλήθεια. Αυτό είναι το μόνο. Εντάξει, λαίκησα λίγο, αλλά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν είναι λαϊκισμός να κοιτάζει η κυβέρνηση τους αγρότες στα μάτια. Συγγνώμη. Φτάσαμε πλέον να ενοχοποιούμε για λαϊκισμό τα πάντα. Λοιπόν. Συγγνώμη. Όχι, δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, αυτό το οποίο ανακοίνωσε και αυτό είναι που ενδιαφέρει τον κόσμο τώρα της αγροτιάς είναι να μπουν οι επιδοτήσεις τους, να μπουν τα χρήματά τους. Αυτό περιμένουν. Και αυτό που έχει πει και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης είναι ότι Νοέμβρη και Δεκέμβρη ολοκληρώνεται προκαταβολή και τελική καταβολή της βασικής ενίσχυσης, που είναι το σημαντικό, και βεβαίως τα οικολογικά. Η βασική ενίσχυση. Η περσινή του 24. Ναι, αλλά τώρα καταβάλλεται. Με μια καθυστέρηση, γιατί δεν είναι μια νορμάλ κατάσταση με τους ελέγχους, αγαπητή Ευαγγελία μου. Οπότε είμαστε στη φάση που αυτό θέλουμε να κάνουμε, να τρέξουμε καταρχήν γρήγορα την καταβολή των επιδοτήσεων, γιατί καταλαβαίνουμε και εγώ και όλοι εδώ οι συνάδελφοι είμαστε από αγροτικό νομό και ξέρετε πόσο επιτακτικό είναι αυτό. Βεβαίως, το είπαμε ότι δεν είναι μια εύκολη κατάσταση. Οι επιστολές που έχουν έρθει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πρέπει να γίνει συγκεκριμένη σταχυολόγηση, πρέπει να γίνει έρευνα. Πρέπει και οι υπάλληλοι βεβαίως, μετά από όλα αυτά προφανώς θα κοιτάξουν και θα ελέγξουν ακόμα περισσότερο τα πράγματα, αλλά σίγουρα θα προχωρήσουν οι καταβολές, αυτό που ενδιαφέρει τους αγρότες και να το ξέρουν. Και από εκεί και πέρα βεβαίως η έρευνα προχωρά για τα υπόλοιπα ζητήματα και φαίνεται να έχει και πολύ ενδιαφέρον η εξέλιξή της. Οπότε αυτά τα δύο θα τρέχουν τους ή άλλους παράλληλα. Και αυτό που έχει πει και ο Πρωθυπουργός είναι ότι οι πραγματικοί αγρότες δεν έχουν να φοβηθούν σε τίποτα, ίσα-ίσα θα ωφεληθούν. Αυτοί βεβαίως που έχουν κάνει τις όποιες έκνομες πράξεις ή τέλος πάντων δήλωναν άλλα από αυτά που είχαν, αυτοί πράγματι έχουν να φοβούνται. Σύμφωνα και με την έρευνα και πώς προχωράει και από το αρμόδιο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, με την Οικονομική Εισαγγελία, την Οικονομική Αστυνομία, που θα προχωρήσει αυτή τη διαδικασία. Σας καλύπτει αυτό, κύριε Λιακούλη. Και ειδικά στην Θεσσαλία, που φαίνεται να είναι η περιφέρεια με τις πιο μεγάλες αναταρχές, υπάρχει και η ιστορία του Ντάνιελ και παντρεύεται όλα. Είμαστε με τις πληγές του Φαραώ τώρα. Τι να μασάμε τα λόγια μας και τι να λέμε του. Εμείς είμαστε καθημαγμένοι, είμαστε ρημαγμένοι, είμαστε αφανισμένοι. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως. Η Θεσσαλία έχει υποστεί ένα τεράστιο πλήγμα. Δεν έχουμε κανένα σχέδιο ανασυγκρότησης. Ο πρωτογενής τομέας είναι στα τάρταρα. Η κτηνοτρόφη δεν έχει μείνει ρουθούνη από την ευλογιά. Και προχθές είχαμε αμοιβαία συγχαρητήρια του κυρίου Πρωθυπουργού με την Ένωση των Ελλήνων Εφοπλιστών. Καλά να είναι οι άνθρωποι ως δωρητές και ευεργέτες της Θεσσαλίας, αλλά δεν χωρέσαμε κανένας εκεί, ούτε ο Περιφερειάρχης ούτε οι βουλευτές, να πάνε σε μία τελετή για αυτά που δώρισαν όταν έγινε ο Ντάνιελ. Η κυβέρνηση άφαντη πήγε να δώσει συγχαρητήρια για τα λεφτά που δώσαν άλλοι. Λαϊκά, με ξένα κόλληβα μνημόσυνο. Πάμε τώρα στο διατάφτα και στο σήμερα. Τι λέει η κυβέρνηση, άκουσα και τον αγαπητό μου συνάδελφο, τον κύριο Καραγκούνη, την κυβέρνηση εκπροσωπεί, τι να πει ο άνθρωπος, τον κατανοώ, από αγροτικό νομό είναι. Έχετε δει πολλές φορές εσείς πρωθυπουργό να ξοδεύει όλα τα καύσιμα στον αέρα για να μπορέσει να πάει εκεί που πήγε? Αυτό κάτι σημαίνει. Σημαίνει ότι η οργή έγινε καθημερινότητα και σημαίνει ότι πλέον ο κόμπος έφτασε στο χτένι και παιδιά, αφήστε με να πω, αφήστε με να πω αυτό που βιώνω στο Κιλελέρ από όπου κατάγομαι. Ναι. Και εκεί που κάποτε ένας αντίπας έκανε τη διαφορά και ο ξεσηκωμός, αυτό βλέπω τώρα. Την οργή στα μάτια κάθε μέρα. Διότι ακούστε λίγο, τα λέμε και τα ξαναλέμε, 40% αύξηση στις πρώτες ύλες, δηλαδή στον τρόπο με τον οποίο παράγεται το προϊόν.
Ρεύμα, ενέργεια, απολύτως τίποτα. Πρώτες ύλες, απολύτως τίποτα. Εξωστρέφεια στις αγορές, απολύτως τίποτα. Στάρι, βαμβάκι, φέτος τα τάρταρα. Κλιματικές αλλαγές και κρίση, όχι κρίση, κατάρρευση, έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Κλιματική κατάρρευση, δηλαδή πας από την πλημμύρα στη λειψιδρία και η κυβέρνηση δίνει 1,5 εκατομμύριο στους Ολλανδούς που είναι από τον Ταύρο. Δεν είναι από τους Ολλανδούς. 1,5 εκατομμύριο για να κάνουν master plan και να έρθουν να πούν στην Θεσσαλία να βάλει αβογκάντο. Και δεν εξανίσταται κανείς. Δεν λέει, ρε παιδιά, τι λέτε, αβογκάντο στη Θεσσαλία ή οριζόνες, αφού είμαστε πλημμυρισμένοι. Και αυτή η κυβέρνηση που είναι τόσο σοφή και έδωσε τα 1,5 εκατομμύρια για να μας πούν για το αβογκάντο ή για τους οριζόνες, ήρθε μετά από λίγο να δώσει 7,5 εκατομμύρια στους ίδιους για να συγκροτήσουν τα αντιπλημμυρικά έργα που έχουν από το 2020 εξαγγελθεί. Είπα 2 παραδείγματα για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος για ποιο πράγμα συζητάμε. Σήμερα λοιπόν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, ξέρετε τι λένε? Λένε, άκου να δεις, εγώ είμαι πατέρας και μάνα ενός παιδιού που μέσα από τον υδρότα που το ανακάτεψα με το χώμα κατάφερα τελικά να το φτάσω στο πανεπιστήμιο. Και εγώ, επειδή δεν έχω να φάω, δηλαδή με συντηρεί το φιλόπτωχο ταμείο της Εκκλησίας, εγώ ανακαλώ από τις σπουδές το παιδί μου. Υπάρχει μεγαλύτερη ήττα για έναν γονιό? Όχι. Υπάρχει? Δεν υπάρχει. Η κατάσταση λοιπόν που δημιουργεί την οργή και βγάζει τους ανθρώπους στο δρόμο. Και να σας πω και κάτι συγκινητικό, γιατί το συζητούσαμε πριν μαζί. Το συζητούσαμε στο διάλειμμα, ναι. Το λέω πάντα και το λέω έτσι με έναν εσωτερικό καημό. Οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι λαλίστατοι. Νιώθουν και έναν αυτοπεριορισμό, γιατί ξέρετε, το μορφωτικό επίπεδο δεν έχουν πάει περισσότεροι στο πανεπιστήμιο και αυτό τους περιορίζει. Και δεν τα λένε τα πράγματα όπως θα τα έλεγε μία άλλη επαγγελματική τάξη. Πνίγονται μέσα στον ίδιο τον καημό τους και το μόνο που έλεγαν προχθές έξω από το ΙΠΑΤ είναι πεθαίνουμε. Και έδιναν τις λίστες των αφημί του ΟΠΕΚΕΠΕ, των νεκρών, που επί κυβερνήσεως της Νέας Δημοκρατίας έγινε όργιο σκανδάλου με τη σφραγίδα και τη βούλα του Υπουργικού σας Συμβουλίου. Λυπάμαι που το λέω, το είπε ο κύριος Γιοργαντάς, το είπε ο κύριος Λιβανός, και αντί να έχουμε σήμερα μία διάβγεια και μία είσοδο σε ένα άλλο τύπου διακυβέρνησης, δυστυχώς έχουμε το σκάνδαλο αυτό να μην επιτρέπει, στο αρχικό σας ερώτημα, να αποδοθούν οι ενισχύσεις και για το 24 και για το 25 και οι άνθρωποι να είναι στην απόλυτη ομηρία. Λοιπόν, επειδή μας ρωτάνε και για τις δημοσκοπήσεις. Όταν στηθούν οι κάλπες, έχουμε και για αυτά, θα δείτε ότι αυτοί που δεν μιλάνε πολύ γιατί αυτοπεριορίζονται, εκεί θα δώσουν θα πάμε μετά και σε αυτό. Τώρα, τι φταίει? Τι φταίει? Το απαντάνε οι ίδιοι αγρότες που στις 23 Νοέμβρη έχουν την Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων. Στην Νίκαια είναι η σύσκεψη. Ακριβώς, δίνονται συνέχεια σε όλο αυτό τον αγωνιστικό αναβρασμό, στις κινητοποιήσεις τους, γιατί αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο ότι αντιμετωπίζουν το τεράστιο κόστος παραγωγής, δεν είναι μόνο ότι πουλάνε πάμφθηνα τα προϊόντα τους στους διαφόρους μεγαλεμπόρους, στους εξαγωγείς των προϊόντων κτλ. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα της Αλεξανδρούπολης, που ουσιαστικά το μπαμπάκι και το καλαμπόκι πουλιέται πολύ κάτω από το κόστος παραγωγής. Δεν είναι μόνο ότι ενώ άλλοι απολαμβάνουν αφορολόγητο πετρέλαιο, οι ίδιοι συνεχώς πληρώνουν, και βέβαια η κυβέρνηση δεν ικανοποιεί τα αιτήματά τους. Δεν είναι μόνο οι κτηνοτρόφοι που παραμένουν αστίχδοι απέναντι στις ζωονόσους. Έχουν προχωρήσει στη θανάτωση ουσιαστικά των ζώων τους και παραμένουν από το Μάρτι χωρίς αποζημιώσεις. Από το Μάρτι. Δηλαδή πάνω από 7 μήνες ορισμένοι κτλ. Και βέβαια η κυβέρνηση τους ρίχνει και τον μπαλάκι της ατομικής ευθύνης. Τώρα έρχονται και πληρώνουν και τα σπασμένα του ΟΠΕΚΕΠΕ με την πάση πληρωμών που έχει επιβάλει η κυβέρνηση. Και όντως είναι πάνω από 650 εκατομμύρια τα χρήματα που τους χρωστάει σε σχέση με τις επιδοτήσεις. Αλλά κοιτάξτε, είναι και πρόκληση να επικαλείται η κυβέρνηση ότι περιμένει και ρίχνει τον μπαλάκι στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να πάρει την έγκριση ο ΠΚΠ, όταν η πλειοψηφία, το 85% των αγροτοκτηνοτρόφων, πληρώνονται με λιγότερο από 5.000 ευρώ επιδότηση. Όλοι οι υπόλοιποι
που παίρνουν το μεγαλύτερο μερίδιο είναι οι μεγάλες αγροτικές καπιταλιστικές εκμεταλλεύσεις. Γιατί συμβαίνει αυτό, κανένα? Εντάξει, δεν υπάρχουν τα λεφτά, οι έλεγχοι καθυστερούν. Δεν έχουν διασταύρωση των στοιχείων. Δηλαδή είναι σαν να σας λένε τώρα εσάς, συγγνώμη κυρία συνάδελφε, συμφωνώ απολύτως με αυτό που λέτε. Όχι, προσέξτε να δείτε. Δεν κράτησαν αντίγραφο των στοιχείων που πήρε η οικονομική το εισαγγελία. βασικό πρόβλημα, όπως αποκαλύπτεται και από την εξεταστική και όλα αυτά, είναι ότι έχει στηθεί ένας ολόκληρος μηχανισμός εξαγοράς ρουσφετιών κτλ., ο οποίος όμως δεν διαμορφώθηκε σε κενό αέρος. Διαμορφώθηκε στο έδαφος της αμαρτωλής Ευρωπαϊκής Ένωσης, των επιδοτήσεων και των τιμών που καθορίζουν, ας πούμε, τους επιλέξιμους βοσκότοπους. Πάνω σε αυτό το έδαφος ήρθε και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να απογειώσει όλα αυτά σε σχέση με την τεχνική λύση. Και βέβαια στην Εξεταστική Επιτροπή, όταν ρωτούνται ανάλογα οι μάρτυρες γιατί δεν την καταργείτε την τεχνική λύση, στην ουσία δεν απαντάνε. Στην ουσία δεν απαντάνε. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο επιβεβαιώνεται ότι την απάντηση σε αυτή την εγκληματική πολιτική που ξεκληρίζει τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους, απέναντι σε αυτή την εγκληματική πολιτική που οδηγεί σε μια τεράστια αύξηση των τιμών που πάμε και αγοράζουμε για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε των αγροτικών και κτηνοτροφικών προϊόντων, θα αντιδώσουν οι ίδιοι βιοπαλαιστές αγρότες και κτηνοτρόφοι μέσα από τους αγροτικούς συλλόγους τους, ουσιαστικά ενάντια στην πολιτική, όχι μόνο της κυβέρνησης, συνολικά αυτού του εχθρικού κράτους, των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αυτές τις κατευθύνσεις τις έχουν στηρίξει και τα υπόλοιπα κόμματα του συστήματος, ενάντια τελικά σε όλους αυτούς που καθημερινά γεμίζουν αδιέξοδα τη ζωή του. Και απάντηση μπορεί να δοθεί σε συμπόρευση με τους εργαζόμενους, τα σωματεία τους, με τους βιοπαλαιστές και επαγγελματίες της εργατικές λαϊκές οικογένειες. Είναι όχι μόνο από τους βουλευτές της αντιπολίτευσης, με όλους τους εκπροσώπους των αγροτών που μιλάμε συνεχώς τις τελευταίες ημέρες εδώ με τη Μαρία, η κριτική είναι σφοδρότατη. Όλων και κυρίως. Δεν τους βγάζουμε με το πολιτικό τους χρώμα, τους ανθρώπους. Και με τις θεσμικές ιδιότητες μας λένε ότι δεν εμπιστεύονται την κυβέρνηση. Άκουσα λίγο τη γενικότερη κριτική, θα πω στα ειδικότερα τα οποία θέσανε οι συναδέλφοι σας. Κοιτάξτε, να δούμε ποια είναι η πραγματική εικόνα της αγροτιάς τα τελευταία χρόνια. Γιατί καλά τα συζητάμε όλα αυτά. Θα δούμε για τις εξειδικευμένες ευθύνες του ΕΠΚ και όλα αυτά τα ζητήματα. Ούτως ή άλλως στην εξεταστική, το ξέρει η κυρία Λιακούλη, έρχονται στο φως δημοσιότητας διάφορες καταγγελίες για διάφορα πρόσωπα από όλα τα κόμματα, κύριε Λιακούλη. Θα τα πούμε τώρα. Καλά, σιγά. Εντάξει. Σιγά τα απλά λέω. Ναι, εντάξει, σιγά τα ΟΑ. Θα τα πούμε γενικά. Εγώ δεν προσωποποιώ. Όχι, δεν το δέχομαι αυτό. Είμαι κάθε μέρα εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Να τα πείτε ότι. Ούτως ή άλλως εγώ δεν διέκοψα. Αυτό θα μας πείτε πάλι. Τον καλούμε εμείς στην εξεταστική. Τώρα μην τα λέτε. Αφήστε να το πείτε, καταλάβουμε. Δεν ακούω από κανέναν ένα συγγνώμη. Ελάτε, κύριε Καραγκούνη. Είναι αρετή. Πιστεύω πως ναι. Γιατί τελικά ο κόσμος θέλει να. Ελάτε, για πείτε το αυτό που θέλετε. Λοιπόν, αυτό το οποίο ισχύει στον αγροτικό τομέα σε σχέση με το παρελθόν είναι ότι παραλάβαμε το 2019 6,6 δισεκατομμύρια ευρώ εξαγωγές στα αγροτικά προϊόντα. Πόσο έχει πάει τώρα, κύριε Παπαδόπουλε, ξέρετε? Όχι. Πάνω από 10 δις. Αν αυτό είναι κατάπτωση του αγροτικού τομέα, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι κατάπτωση. Από τα 6,6 δις να φτάσει στα 11 δις. Καταλαβαίνετε. Είναι οι εξαγωγές μας, λέτε? Είναι εξαγωγές αγροτικών προϊόντων από της Ελλάδος. Ποιος κερδίζει? Καλά, εντάξει. Ποιος κερδίζει? Ο Χατζηπετρής. Λοιπόν, τα λεφτά λοιπόν αυτά πάνε στους αγρότες. Τώρα για να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Δεύτερον, πείτε μου, ποιος έχει κάνει τη μεγαλύτερη εξασφάλιση χρημάτων ΕΣΠΑ, της νέας ΚΑΠ, από την Ελλάδα. 10% έγινε περικοπή σε όλη την Ευρώπη, μόνο στην Ελλάδα δεν έγινε. Παραπάνω. Και για πού πάνε αυτά τα λεφτά, για να ξέρουμε τι λέμε, οργάνωση παραγωγής. Γιατί τι λέει. Ναι, μ' ακούνε. Ξέρω πολύ καλά. Ναι. Μην νομίζετε ότι ξέρω πάρα πολύ καλά ποιοι μ' ακούνε. Και ξέρω καλά τι γίνεται στην Ετωλακαρνανία, ξέρω καλά τι γίνεται στις Σιμιάδες. Ξέρω τι γίνεται και πώς οργανώνουν την παραγωγή τους και η Ευρώπη. Γιατί δίνει πλέον τα λεφτά, κύριε Παπαδόπουλε, κύριε Στέλιο? Τα δίνει για να οργανώσουμε την παραγωγή. Γιατί το πρόβλημα το μεγάλο της Ελλάδος ποιο είναι? Και άλλων νότιων χωρών, αλλά περισσότερο στην Ελλάδα. Δεν έχουμε οργανώσει την παραγωγή, εκεί δηλαδή που παράγει θάρι και θα μπορούσε να το αποθηκεύσει για να το πουλήσει σε καλύτερη τιμή. Η μίζα δεν έχουμε αυτές ακόμα τις δυνατότητες.
Γι' αυτό εξασφαλίσαμε τα χρήματα αυτό, γι' αυτό και αλλάζει και ο αγροτικός τομέας. Θα μου πάμε τώρα σε αυτό, έτσι, για να ξέρουμε και τι λέμε για τον αγροτικό τομέα. Γιατί τώρα εδώ καταστροφή, διάλυση κτλ. Εγώ δεν κατάλαβα λέξη από αυτά. Δεν καταλάβατε λέξη. Δεν πειράζει, καταλαβαίνω. Είμαι στη Θεσσαλία, βλέπω πώς πάει ο αγροτικός τομέας και δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι δεν σας καταλαβαίνουν κιόλας οι αγρότες. Συγγνώμη, το λέω αλήθεια, πολιτικά μιλάω. Δεν καταλαβαίνουν τα επιχειρήματα. Εγώ από ό,τι καταλαβαίνω, ο κόσμος σας καταλαβαίνει. Ο Γιοργαντάς και ο ότι είστε ακόμα στο 10%. Ο κόσμος σας καταλαβαίνει. Η κυβέρνησή σας δεν ήταν ο Λιβανός και ο Γιοργαντάς. Ήρθαν προχθές οι άνθρωποι και τι είπαν. Προσπάθησαν να εξηγιάνουν. Εγώ ήθελα πραγματικά να διακόψω. Γιατί δεν σας ακολουθεί ο κόσμος, κύριε Λιακούλη, αφού το θέλετε να σας το πω σχήμα και τσουβαλάτα. Βλέπετε να μην μας ακολουθεί. Πάντως, κύριε Καραγκούνη, συγγνώμη, ο κόσμος στην Αλεξανδρούπολη για τον Πρωθυπουργό ήταν. Δεν ήταν για τον κύριο Ανδρουλάκη. Ο κόσμος στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, μάλιστα. Ωραία, υπάρχουν και διαμαρτυρίες. Τι σημαίνει αυτό ότι χαρακτηρίζει όλο τον κόσμο, όλο τον αγροτικό τομέα? Δεν μπορεί η απάντηση. Δεν μπορεί, κύριε Καραγκούνη, η απάντηση να είναι για τις δημοσκοπήσεις όμως. Όχι. Πείτε ό,τι θέλετε. Δεν είπα για τις δημοσκοπήσεις. Είπα στην κυρία Λιακούλη, λέει αυτό δεν ζείτε σε άλλο σύμπαν. Μα εσείς ζείτε σε άλλο σύμπαν. Εσείς ζείτε σε άλλο σύμπαν γιατί αυτά τα οποία λέτε ο κόσμος δεν τα ακούει. Εγώ δεν έκανα βόλτες για να κατέβω κάπου. Πάμε να εξηγήσουμε. Πηγαίνω. Μην ακούω τώρα από εσάς, κύριε Λιακούλη, αυτά τα πράγματα. Γιατί να μην τα ακούτε, να τα ακούσετε και να τα παρακούσετε. Ήρθε ο Λιβανός, ήρθε ο Γιοργαντάς. Πάμε λοιπόν τώρα. Κοιτάξτε, ακούστε, υπάρχουν κάποια πράγματα που ξεπερνούν την ίδια την πραγματικότητα. Δεν απαντάτε όμως στο θέμα. Χτυπάτε στα νούμερα και ότι όχι στα νούμερα, όχι, ούτε δεν ευημερούν. Πείτε γιατί δεν αφήσετε το Λιβανό και το Γιοργαντά να βάλει τάξη στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Γιατί τους εμποδίσατε. Γιατί δεν μπορούμε να πούμε διάλογο. Αν θέλετε πάντως, κύριε Καραγκούνη. Τι συμβαίνει. Απαντήστε στα Ένα λεπτό. Πάμε λοιπόν να πάμε εδώ. Όχι, εγώ δεν καταλαβαίνω την ένταση. Όχι, αυτό που βλέπετε εκεί στο monitor. Δεν μπορείτε να τους πείστε. Όσο και να φωνάξετε, τους πείθετε. Εκεί στο 10% είστε. Δεν μπορείτε να πάτε που Κυρία Λιακούλη, ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Αν ολοκληρώσω, δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Πιστεύετε θα μπορέσω. Ελάτε, θα μπορέσετε. Όσο και να φωνάζει το Πασόκ, είναι καταδικασμένο πολιτικά. Τι ψάχνουμε τώρα. Το Πασόκ είναι καταδικασμένο πολιτικά. Όσο και να φωνάζει. Απαντήστε όμως και εσείς αυτό που σας λέει και για τον κύριο Λιβανό και για τον τώρα αφήστε κύριε Λιακούλη, είστε καταδικασμένοι πολιτικά. Το γεννά παραφροσύνη. Τίποτα άλλο δεν το Πασόκ πρόβλημα είναι ξεκάθαρο. Εμείς έχουμε πρόβλημα, βλέπετε τι γίνεται. Αυτό σας ρωτάμε. Έχεις διπλασιάσει εξαγωγές. Έχεις εξασφαλίσει τα περισσότερα χρήματα. Εδώ πάμε λοιπόν στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Απάντηση τώρα λοιπόν στην κυρία Λιακούλη. Τα τελευταία χρόνια έχουν πέσει 2,7 δισεκατομμύρια ευρώ πρόστιμα. Σωστά. Όχι τώρα εδώ, από το 30 χρόνια. Μάλιστα. Για πείτε για τα προηγούμενα για να δούμε λοιπόν, γιατί έρχονται στο φως δημοσιότητας εδώ στοιχεία για κάποιους συγκεκριμένους συναδέλφους σας κτλ. Και πρώην βουλευτές κτλ. Συναδέλφους μου. Ναι. Εγώ δεν θα. Τα ξέρετε τα ονόματα. Εδώ με κάποια ΚΙΔ και με κάποιες εταιρείες προφανώς γινόντουσαν, όχι τώρα και δεν το προσωποποιώ σε συναδέλφους της κυρίας Λιακούλη. Λειτουργούσε λοιπόν μια παραβατική διάσταση. Ζητώ να πείτε δημόσια τα ονόματα. Θα το πω αμέσως. Τώρα, ποιον αφορά? Ήταν οι συνάδελφοι οι οποίοι ενέχονται αυτή τη στιγμή στη δικαιοσύνη. Είμαστε δημόσια. Είμαστε στη δημόσια. Το θέμα είναι αν υπάρχουν λύσεις, μία φράση μπορώ να πω, ρε παιδιά. Για τον κόσμο και τους αγρότες που είναι στον δρόμο. Αυτό ενδιαφέρει τώρα. Το είπα το πρώτο κομμάτι. Οι πληρωμές θα γίνουν. Έχω και τις πληρωμές τις οποίες έχει πει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και για τη βασική ενίσχυση και για τα υπόλοιπα. Όχι, θα σας πω. Προκαταβολή βασικής ενίσχυσης θα γίνει τέλος Νοεμβρίου. Το μέτρο 23 θα πληρωθεί τέλος Νοεμβρίου 178 εκατομμύρια ευρώ. Ως το 25 οι πληρωμές εκκρεμών προγραμμάτων σπάνιες φυλές, κομφούζιο, παλιά βιολογικά και άλλα. Εξόφληση βασικής ενίσχυσης, αυτό που σας είπα. Αποζημιώση του ΕΛΓΑ και η προκαταβολή για την ανασύστηση του φοιτητικού κεφαλαίου στη Θεσσαλία από τον Ντάνιελ. Λοιπόν, αυτά θα γίνουν μέχρι τέλη Δεκεμβρίου. Μέχρι τέλος του 25. Μέχρι τέλος του 25. Πάμε τώρα. Τα είπαμε αυτά. Τα είπαμε αυτά. Θα ξανακριθούμε για αυτά. Για πείτε το τελευταίο για τον Ντάνιελ. Η προκαταβολή για την ανασύσταση του φοιτητικού κεφαλαίου στη Θεσσαλία από τον Ντάνιελ, που επίσης βρίσκεται σε εκκρεμότητα τέλος του 25. Μάλιστα, πότε έγινε ο Ντάνιελ, για θυμίστε μας. Λοιπόν, πότε έγινε ο πάμε Ντάνιελ. τώρα να συζητήσουμε. Έχεις λοιπόν 2,7 δις που έχουν πέσει ως πρόστιμα. Τι λέει το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν είναι εδώ στο ΣΥΡΙΖΑ, είναι στο τραπέζι. Μην πείτε ότι είναι η κυρία Δάκα ΣΥΡΙΖΑ. Πάω μου κεφαλικά. Εντάξει. Τι λέει, δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Τι λέμε λοιπόν? Πέφτουν από τα σύννεφα, λέει, δεν ξέραμε τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Πρόστιμα πέφτανε δισεκατομμύρια και ρωτάω και θα συνεχίσω να ρωτήσω και σήμερα. Μήπως μπορεί να μας πει
Μήπως μπορεί να μας πει η κυρία Λιακούλη, ευθυγράμμιση. μπορεί να μας πει η κυρία Λιακούλη, όσο θυμάται το Πασόκ, όχι από τη στιγμή που ήταν ενεργά στο Πασόκ, αλλά και πριν. Τι ελέγχους είχατε κάνει? Έφτανε τα πρόστιμα κατά δισεκατομμύρια. Έναν έλεγχο μπορείτε να μου πείτε που έχετε κάνει? Να πείτε ότι φέραμε αυτόν στην δικαιοσύνη, κοκκινήσαμε αυτά τα αφημί, κάναμε αυτούς τους ελέγχους, αλλά δεν πειράζει, πέφτανε τα 2 δις. Τα πρόστιμα. Παραπλανάτε τον κόσμο. Παραπλάνηση είναι αυτό. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Θα σας απαντήσω γιατί. Συνεχίζω. Για απαντήστε. Για απαντήστε, πολύ. κυρία Λιακούλη. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία η οποία έχει βουτήξει όχι το δάχτυλο και τα 2 τα χέρια μέσα στο μέλι, έτσι, με στελέχη και γκρούεζους που τους πήρατε Το λέει παντού. στέλεχος του Πασόκ, ο κύριος Κοραβισίδης, παραδέχτηκε την εκλογική Τώρα της θέλετε μοίρας. θα σας πω εγώ ονόματα, έτσι. Μα εγώ σας λέω τι έρχεται με χθες. τους τοπάρχες σας, ξέρετε τι Μάλιστα, είναι τα έχετε πει τοπάρχες? τα ονόματα. Εμείς δεν λέμε ονόματα. Δεν έχετε στο νομό Και ξέρετε σας. γιατί δεν λέμε ονόματα. Λοιπόν, Και ξέρετε γιατί δεν λέμε ονόματα. Γιατί η έρευνα συνεχίζει. Όσοι ενέχονται, κύριε Καραγκούνη, Και θα δούμε και τι άλλο να θα- συμφωνήσουν ποιος όλα άλλος τα θα κόμματα, εμπλακεί. γιατί είναι κάποιοι που δεν ανήκουν μέσα στα κόμματα, είναι της προσκολήσεως, έτσι εγώ τους ονομάζω. Μάλιστα. Και είναι σε όλο το πολιτικό Πάνε φάσμα. από κόμμα σε κόμμα Στη και λέγανε την δικαιοσύνη. Άρα όσοι Λέμε, όταν ενέχονται. οι προσκολήσεως να τους είχατε δει τα συμφωνήσουμε. προηγούμενα Κώστα μου, χρόνια. άκουσε Αυτό με λέω. λίγο. Α, τώρα θα σε Όλοι διακόψω τις- εγώ. Α, Με διάκοπτες μέχρι Ναι, ναι. τώρα. Αφήστε τώρα. Τώρα θα σε διακόψω. Εμένα μου αρέσει ο Λέω, διάλογος. να ακούσουμε και την πόσο κυρία ωραία Ράγκα. Τι. Που υπομονετικά ακούει. Όχι, δεν μίλησε η κυρία Λιακούλη ακόμα. Ναι, απαντάει. Ελά, απαντάει. Εγώ θέλω να σε Ξεκίνησε, ακούσω όμως, μ' αρέσει να μου λες. Δεν έχουμε Να σου άπειρο απαντάω και να χρόνο. μην μπορείς να ανταπαντήσεις. Ελάτε, δεν Δεν έχουμε έχουμε για τον άπειρο χρόνο. Μπορώ να τα χρόνο. απαντήσω πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι. Ή της Καλά, προσκολήσεως. τώρα μας το έριξες στους αριθμούς. Για αυτούς Καλά. που βλέπεις Ελάτε. πέρα τους Μια αυτούς δεν στιγμή. είπες Τώρα περνάει Ή κουβέντα. της καλά. προσκολήσεως. Τώρα περνάει καλά. Κολλήστε τώρα εκεί. Λοιπόν, Ή της φύγουμε προσκολήσεως. όλοι όσοι ενέχονται στη δικαιοσύνη. Πριν, λέω, πριν, τους κοιτάξτε, Άκουσε τους με, θα σου πω και προσκολήσεως. για τα πρόστιμα. Γιατί δεν διάβασες τη δικογραφία εργασίας. Είσαι σε δικαιολογό, δεν είσαι στο ΙΠΑΤ. Εγώ αναγκάστηκα, γιατί είμαι στην Εξεταστική Επιτροπή, να τη διαβάσω ολόκληρη. Μάλιστα. Λέω λοιπόν το εξής τούτο. 2 μεγάλα γεγονότα. Πρώτον, πρόστιμα τα οποία χρησιμοποιεί η δικαιοσύνη για τον προγενέστερο χρονικό διάστημα είναι απόλυτα άσχετα με παράνομες επιδοτήσεις. Μάλιστα. Ένα, ήταν για οικολογικά σχήματα που δεν τηρήθηκαν, Μάλιστα. για ευθυγράμμιση στο πρασίνισμα που δεν τηρήθηκε και για οικολογικά. Θα στα φωτοτυπήσω, θα στα στείλω. 2. Οπότε Έρχεται από ο τη κύριος- δεκαετία του 90 ακούστε. και του 2000 δεν είχε γίνει τίποτα, ρε παιδί μου. Τίποτα δεν είχε γίνει. Λίγο θα στα στείλω. Λες θα και έρθουμε διαβάσεις, σε άλλη χώρα, θα ρε μας Ευαγγελία. ξανακαλέσουν εδώ τα παιδιά. Ρε και θα Ευαγγελία, εσύ είσαι ξαναπούμε. τώρα από Αφήστε από το αυτό να δεν ολοκληρώσει. έχεις Άσε με πάρει να σου χαμπάρι πω. τίποτα. Αφήστε τι- να Προσέξτε να δείτε τα καταλάβω. δύο Για να φοβερά. πούμε. Δύο φοβερά θα πω. Και Εντάξει. τίποτα Ένα άλλο. λεπτάκι, και, ναι. Εφόσον είναι φοβερά, θα τα είναι και οι ακούσουμε. καλοί συνάδελφοι. 2 φοβερά πράγματα, παιδιά. Έρχεται ο κύριος Βορίδης, ελεγχόμενος μέσα στη δικογραφία και λέει: από αυτά που με κατηγορούν δεν ισχύει απολύτως τίποτα. Εγώ είχα έναν τύπο εκεί που όχι μόνο υπονόμευε το έργο της κυβέρνησης Τον κύριο Βάρα. και το έργο του ΟΠΕΚΕΠΕ, αλλά εξαιτίας του εγώ, επειδή τον καθάρισα όντως γιατί ήταν κακός πρόεδρος και υπονόμευε, προσέξτε, τον ΟΠΕΚΕΠΕ, γι' αυτό το λόγο και τον καθάρισα και από τότε άρχισε ο λυσαλαίος πόλεμος εναντίον μου. Πού βρίσκεται σήμερα ο κύριος Βάρας? Στο Μαξίμου. Μόλις τον έδιωξε ο κύριος Βορίδης, για αυτούς τους λόγους που προανέφερα, Πήγε στο Μέγαρο Μαξίμου. στη ζεστή του αγκαλιά, τον παρέλαβε ο κύριος Μητσοτάκης και τον έβαλε μέχρι σήμερα, τώρα την ώρα που μιλάμε, στο Πρωθυπουργικό Γραφείο. Ένα. Φοβερό. Πείτε και το δεύτερο για να πάμε στην Ακατανόητο. Ο κύριος Καραγκούνης μετά θα μας Όχι, απαντήσει γιατί. όχι, θα απαντήσει η κυρία Δύο. Δάκα, μετά. Μετά λέω. Α. Και το δεύτερο, λοιπόν, έρχεται ο κύριος Λιβανός, κυβέρνηση Μητσοτάκη. Έρχεται ο κύριος Γεωργαντάς, κυβέρνηση Μητσοτάκη. Και τι λένε οι άνθρωποι? Επειδή πήγαμε στον ΟΠΕΚΕΠΕ και φρίξαμε με αυτά που είδαμε, τα όργια, τα σκάνδαλα, τις ρεμούλες, τις μίζες κλπ. Αποφασίσαμε να βάλουμε μία τάξη. Και τι κάναμε? Λέει πρώτος ο Λιβανός, μετά ο Γεωργαντάς. Τον καθάρισαν στην πορεία το Λιβανό και μετά καθαρίστηκε και ο Γεωργαντάς. Είχαμε εκλογές. Ήθελα να βάλω το gov.gr. Να μας καταλαβαίνει ο κόσμος, είναι όπως το διάβγεια. Άρα όλα διαφανή, όλα αναρτώνται, όλα. Τι τον κάνανε τον Λιμβανό? Νύχτα έφυγε. Διασήμαντον αφορμή και ίσως. Τι τον κάνανε το Γεωργαντά? Έφυγε με τις εκλογές, δεν επανήλθε ποτέ. Τι έγινε με το που έφυγε ο Γεωργαντάς? Στα χέρια, προσέξτε το φοβερό, του 20ήμερο μόλις υπηρεσιακού, του Τσακίρη, του 20ήμερο, έτσι, του βάλανε και υπέγραψε να επανέλθει ο τεχνικός σύμβουλος και οι εταιρείες και όχι τον gov. Μάλιστα. Πράγμα που συνεχίστηκε και έφτασε στον ουρανό επί Αβγενάκη και επόμενον. Ερώτηση κρίσεως, σημαντική, ρητορική σε όλο τον κόσμο. Εάν κάποιος ήθελε να καθαρίσει το στάβλο που είπε και η Κοβέση του Αυγίου,
Και αν ήθελε να βάλει τάξη στα πράγματα. Και αν ήθελε πραγματικά να είναι διαυγές και καθαρό το τοπίο και οι πραγματικοί αγρότες να πάρουν πραγματικά αυτά που τους οφείλουμε και που αξίζουν. Όλα αυτά τα οποία λέει η κυρία θα έκανε. Θα έκανε. Όλα αυτά δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Θα έκανε το κόφ και θα είχε διάρκεια στη διαχείριση. Εδώ μισό λεπτό, κυρία Καρακούνη, γιατί με την τοποθέτησή σας απλώς εξοργίζετε. Και γι' αυτό να απαντήσετε. Έδωσε ένα χρονοδιάγραμμα ο κ. Καρακούνης που είναι και το χρονοδιάγραμμα του Υπουργείου. Αυτό ξέρουμε τι κάνουμε και στηρίζουμε τους βιοπαλαιστές, γι' αυτό μας ψηφίζει ο κόσμος. Πώς το στηρίζετε τους βιοπαλαιστές αγρότες και εγώ θα εξηγήσω αυτά από την κυρία Λιακούλη. Λοιπόν, για να ολοκληρώσω, γιατί έκοψα κανένα σας. Είναι εξοργιστικό. Και πώς ακούσατε αυτό το χρονοδιάγραμμα που έδωσε ο κ. Καρακούνης? Λοιπόν, είναι εξοργιστικό πραγματικά να προσπαθεί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να προσθέτει συνεχώς επεισόδια σε όλη αυτή την προσπάθεια συγκάλυψης των ευθυνών υπουργών, βουλευτών και άλλων που εμπλέκονται σε όλο αυτό το σκάνδαλο. Πραγματικά είναι προκλητικό, ιδιαίτερα όταν βγαίνουν συνεχώς στο φως της δημοσιότητας ότι χωρίς πολιτική παρέμβαση ούτε οι πιέσεις ελεκτές θα προχωρούσαν, ούτε οι 7 μήνες αναβολής ελέγχους για να προχωρήσουν οι επιδοτήσεις θα γινόντουσαν, ούτε μια σειρά άλλα τέτοια. Κυρίως όμως είναι πρόκληση να γίνεται αυτό το επεισόδιο συγκάλυψης της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εδώ το είπε ο κύριος Καραγκούνης έμεσα. Λέει, ποιος κερδίζει? Προφανώς δεν κερδίζουν οι βιοπαλαιστές αγρότες και κτηνοτρόφοι και κερδίζουν οι μεγάλες αγροτικές καπιταλιστικές εκμεταλλεύσεις. Αυτοί κερδίζουν από τα 11 δις των εξαγωγών των αγροτικών προϊόντων. Κερδίζουν όλοι οι μεγαλοεξαγωγείς κτλ. Το δεύτερο βέβαια αφορά στο ζήτημα το ότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση με τον νέο προσανατολισμό που έχει και αστροφή στην πολεμική οικονομία θα τσεκουρώσει κι άλλο τις επιδοτήσεις με βάση την κοινή αγροτική πολιτική και αυτά θα τα πληρώσουν οι αγρότες. Άρα, επειδή είναι και πρόκληση να υποτιμά ο Υπουργός τον κόσμο που κινητοποιείται, την απάντηση θα την δώσουν οι αγρότες με τη μαζική συμμετοχή τους μέσα από τους αγροτικούς συλλόγους και τα αγροτικά μπλόκα το επόμενο χρονικό διάστημα σε σύγκρουση με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κυβέρνησης που τους ξεκληρίζει συνεχώς. Στην Εστινίκια οι συντονιστές. Και θα καταλήξουν εγώ πάντως, επειδή το είπε και η Δάγκα, προφανώς και δεν υποτιμώ και μάλλον δεν καταλαβαίνει τι λέω, ο έλεγχος θα προχωρήσει. Μιας και εμείς ζητάμε επί του πρακτέου τώρα. Καλά, δεν μπορεί. Έχουν γίνει. Καλά. Έχουν γίνει 20 εκατομμύρια κατασχέσεις και προχωράει η έρευνα. Θα ελεγχθούν όλα τα φημί. Αυτό που. Όχι, αυτά τα βρήκε. Και τα νεκρών βρήκε. Και των νεκρών. Η εισαγγελία βρήκε 80 υποθέσεις. Εμείς έχουμε στείλει πάνω από 2.500 από το 19. Εννοείται. Ναι, για την ελληνική. Η ελληνική Οπότε υπάρχει μια μικρή διαφορά. Υπάρχει μια διαφορά. Από το 19 γίνανε τα πρώτες 2.635 έλεγχοι. Δεν μας είχατε ενημερώσει. Που αφορά τα 18. Αφορά το 18, γιατί θα ενημερώνει κάθε φορά η υπηρεσία τι κάνει. Και η Κοβέση βρήκε 89 υποθέσεις. Εδώ μιλάμε όμως για 5.000 υποθέσεις. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Αυτό το οποίο πρέπει να ξέρει ο κόσμος και οι αγρότες είναι αυτοί οι οποίοι είναι πραγματικοί αγρότες, δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα. Όλοι οι υπόλοιποι θα γίνει έλεγχο σε κάθε αφημί. Και εκεί θα δούμε, κυρία Λιακούλη, ποιοι θα έρθουν στη Βουλή, ποιοι θα καταθέσουν. Ποιοι θα προχωρήσει η έρευνα, να δούμε τι θα γίνει. Και από εκεί και πέρα να δούμε τι. Δεν έχω ανυπομονησία καμία. Όχι, μία ανυπομονησία έχω. Για κανέναν δεν πρέπει να υπάρχει ανυπομονησία. Να ξεκολλήσει η βελόνα. Η βελόνα δεν ξεκολλάει με τίποτα. Όσο και. Με αυτά που λέτε, όχι εσείς. Αν ολοκληρώσετε, κυρία Λιακούλη, θέλω να κάνω μια ερώτηση για ένα άλλο θέμα. Έχω μία ελπίδα. Και παλεύω μαζί με πάρα πολλούς ακόμη. Ελπίζω πάντως να μην το θέσει ως βεντέτα. Η πολιτική στο προσκήνιο με παραγωγή, διότι έχει καταντήσει το πολιτικό σύστημα, δεν μιλάω μόνο για την κυβέρνηση τώρα, μιλάω για όλους μας, σχολιαστές των γεγονότων και έχει σταματήσει η πολιτική να παράγει γεγονότα και να παράγει θετικά γεγονότα για την χώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα. Μην μου πείτε για το καλώδιο, γιατί θα σας απαντήσω. Έχουμε 2 λεπτά. Για το ενεργειακό του 2011. Μια στιγμή, επειδή μίλησαν περισσότερο οι κυρίες και καλά κάνουν και μίλησαν περισσότερο οι κυρίες, πρέπει να μιλήσουν περισσότερο. Έχουμε στο δημόσιο διάλογο, όπως εγώ, όπως η κυρία Λιακούλη και η Δάγκα, συμμετέχουμε πάρα πολλά χρόνια, τελευταία χρόνια και συζητάμε για διάφορα ζητήματα. Έχω, συγγνώμη, εντός εισαγωγικών κουραστεί
προφανώς να ασχολούμαστε με πράγματα, όχι ότι δεν απασχολούν την κοινή γνώμη, όπως και το ΠΚΠ και ο άγνωστος στρατιώτης και όλα τα ζητήματα. Προσέξτε. Είναι άλλο ο άγνωστος Προσέξτε. Άλλο λέω. Διάφορα. Και τα στέμπη, σωστά. Όλα αυτά λοιπόν είναι σωστά να τα συζητάμε. Ποιες είναι οι ώρες που αφιερώνουμε? Καταρχήν, μια τεράστια ήρθε η μισή κυβέρνηση των ΗΠΑ. Αναβαθμίζεται ενεργειακά η χώρα. Όχι. Στα πάνελ κανένα. Δεύτερον, έχουμε μια δραστική μείωση της ανεργίας. Δεν έχει γίνει πουθενά σε καμία ευρωπαϊκή χώρα. Ήθελε να κάνει μια ερώτηση. Θέλω να ρωτήσω κάτι την κυρία Λιακούλη. Και συζητάμε, αντί να πούμε για πολύ σημαντικά θέματα θετικά που απασχολούν τον κόσμο και ψηφίζουν την Δημοκρατία. Γι' αυτό ψηφίζουν την Νέα Δημοκρατία. Επιτρέψτε μου. Εδώ συζητάμε για άλλα θέματα. Θα σας αρέσει αυτό που θα τη ρωτήσω, αφήστε με να πω. Κυρία Λιακούλη, θέλω να μας διευκρινίσετε ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα εγκλήματα τιμής και στη στιγμή διαφθορά που αφορά συμμορίες. Γιατί είπε ο κύριος Ανδρουλάκης εχθές μία φράση που ακούστηκε λίγο περίεργη και ζητά εξηγήσεις και ο κύριος Μαρινάκης. Λοιπόν, για τις βεντέτες δηλαδή λέμε τώρα. Λοιπόν, εγώ δεν το είχα δει αυτό, να σας πω την αλήθεια. Είναι άλλο πρόεδρος το είπε. Διάβασα τη δήλωση του κυρίου Μαρινάκη το βράδυ, ήμασταν στην Εξεταστική Επιτροπή. Και λέω, για να δω ρε παιδί μου, τι ακριβώς είπε. Καταρχήν η θέση μας είναι απόλυτα ξεκάθαρη. Το έγκλημα είναι έγκλημα. Άλλο είπε ο κύριος Ανδρουλάκης. Καθόλου άλλο. Προκαλώ, διότι το είδα και ως νομικός αυτό, με ένα ενδιαφέρον. Θέλω να σας πω ειλικρινά τι πιστεύω. Πολύ γρήγορα. Ναι. Σύντομα. Ο κύριος Ανδρουλάκης είπε το εξής. Είπε ότι πολλοί αναφέρονται στα εγκλήματα τιμής, τις βεντέτες δηλαδή, με την έννοια ότι έτσι πάνε να δικαιολογήσουν μια κριτική κουλτούρα. Αυτό. Όμως, και διευκρινίζει παρακάτω, εννοώ αυτό κι εγώ, είπε στους δύο δημοσιογράφους, δεν υπάρχει τέτοιου είδους πράγμα όταν υπάρχουν συμμορίες οι οποίες για αυτό είπε και ο κ. Λογοίδης, ότι είναι ποινικό, ότι είναι του κοινού ποινικού. Κινούνται και ίσως με επιφάσεις πολλές φορές κουλτούρας, βεντέτας. Να σας πω εγώ τι είπε ο κ. Ανδρουλάκης, γιατί προσπαθεί να το δικαιολογήσει τώρα η κυρία Λιακούλη όσο μπορεί. Εγώ λέω το έγκλημα είναι έγκλημα. Εάν κάποιος διακινεί ναρκωτικά, να σας πω εγώ τι είπε ο κ. Ανδρουλάκης και το είπε προφανώς για να κερδίσει καμιά ψήφο παραπάνω. Λοιπόν, εάν είναι κάποιος ο οποίος διακινεί ναρκωτικά, έχει μεγαλύτερη ηθικοκοινωνική απαξία. Αυτό είπε. Προφανώς υπάρχει μεγάλη ηθικοκοινωνική απαξία αν διακινείς ναρκωτικά. Αλλά εάν κάποιος περάσει, λοξοκοιτάξει την αδερφή σου, εκεί βγαίνει, βγάζει την περέτα και πας και του ρίχνεις 4 πέρες. Είναι δυνατόν να είπε αυτό ο κύριος Ανδρουλάκης. Δεν λέω ότι δεν μπορεί να γίνονται συμψηφίσιμοι στο έγκλημα και στην ανθρωποκτονία. Όχι, αυτό που είπε ο κ. Ανδρουλάκης. Μπορεί να διαβάσετε τι είπε ο κ. Ανδρουλάκης. Δικαιολογείται το έγκλημα. Όποιος αφαιρεί τη ζωή του άλλου είναι έγκλημα, τελειώσαμε. Δεν κάνουμε συμψηφισμό. Μιλάει για αξιοποιητή πεντέτα και το αναχρονιστικό έγκλημα.